Έτσι, γυρνά τον μπαμπά να βλέπεις. Έτσι, έτσι, να βλέπεις τον μπαμπά. Πατά. Κοίτα το Μίτσο. Μίτσο. Πού είναι ο Μίτσο? Ιάσονα. Εδώ, Εμμανουέλα, εδώ, Εμμανουέλα, εμένα. Κοίτα τον μπαμπά. Εδώ πάνω. Μπράβο. Έλα, Μανουέλα, εμένα, κοιτάτε, εμένα, να σας βγάλω. Μπράβο τα παιδάκια, μπράβο. Έλα εδώ. Αγκαλίτσα, έτσι. Έτσι, εκεί. Μπράβο. Έλα τα τρία Όχι τόσο πολύ, όχι τόσο Όχι πολύ. πολύ, Εμμανουέλα. Εκεί, Εμμανουέλα, έλα. Εκεί. Τον μπαμπά, Μανουέλα, τον μπαμπά να κοιτάς, τον μπαμπά. Εμμανουέλα, Τον μπαμπά κοίτα, να σου κάνει φωτογραφία. Έτσι, μπράβο. Μπράβο, γιατί άστραψε μάνα μου? Κοιτάζει τι άστραψε αυτό. Έλα. Κάτσε πάλι, έλα, κάτσε. Έλα να βγάλω τα δυο σας. Μόνο τα δυο σας τώρα. Γιατί το σορτί έβγαζες? Τα τρία σας. Αν να χάθεις, δεν με βάζεις και εμένα. Εκεί δώστε ένα φυλάκι του Ιάσονα. Εδώ, εμένα βλέπει, εμένα βλέπει, εμένα. Εμμανουέλα. Τον μπαμπά. Εμμανουέλα. Θα βγάζουμε τα σπυράκια σήμερα, έχουμε τα σπυράκια σήμερα. Οπα! Λοιπόν, για εκεί θα το κάνω μαζί. Να τα κατζαγκαλίτσα. Έλα Μανουέλα, έλα σε κάνει μα ο Ιάσονας, τι ωραίο μα κάνει ο Ιάσονας. Μανουέλα, έλα. Έλα σε κάνει μα ο Ιάσονας, έλα. Κάνε μα. Μπράβο! Έλα σε κάνει μα στο μαγουλάκι, έλα, στο μαγουλάκι, μα. Κόλλησε την Εμμανουέλα και την Εμμανουέλα να τελειώνει. Δεν την κοιτώνει. Παίζετε εκεί. Παίζουμε παιχνίδια. Παίζουμε και ό,τι θέλουμε. Έλα να συνεχίσουμε τη σύνταση. Μπαρμπί. Όχι, παίζουμε έσπασε. Καινούργια το φέρανε και έσπασε. Μαμά έσπασε, καινούργια το φέρανε και έσπασε. Πώς μπαίνει πάλι. Όχι, γιατί κοίτα. Τα καταφέρατε. Δεν ξέρουμε. Εμείς παίζαμε παιχνίδια. Ένας από ένα κουτάλι. Λοιπόν, ποιος θα αρχίσει? Εσύ κέρδισες την ξύστρα, θα αρχίσεις πρώτη. Σήκω πάνω. Κέρδισες την ξύστρα, έλα. Λοιπόν, βάζεις στο στόμα σου στο κουτάλι. Όχι έτσι από εδώ. Όχι κοινωνικό. Πώς να το βρούμε με το γραφείο και με το αυτό, ποιο γραφείο όμως? Πόσα τετραγωνικά και πόσα αυτά? Στο σπίτι, αλλά πώς να το βγάλουμε αυτό? Μπορούμε να το βγάλουμε. Αυτό λέω, πώς μπορούμε να το βγάλουμε αυτό? Άμα μπορούμε να βγάλουμε και δούμε πόσο είναι με την καινούργια δισκέτα που λες, εκεί θα το βάζεις, θα ρωτάει αφού συντελέσει και θα τα βγάζει. Δεν μας συνάρει, δεν είναι για να ανέβει κάτω το κεφάλι του, είναι για να πάμε το κεφάλι του, στη μύτη του. Άστον. Άστο και τι θα κλαίει. Τι τρυφαίο παιδί που Η είναι. κομμία θέλει να τον χαϊδέψει, να τον Έλα από φτύσει. εδώ να σας πάρει ταινία ο μπαμπάς έτσι. Όχι. Σπίτι. Μίλησα. Μαρίνα, τι θέλεις? Δεν σ' αρέσει το κοτσιδάκι σου? Τι βαραίνει. Άστο λοιπόν. Έλα από εδώ. Από εδώ εκεί. Σιπ. Έλα έτσι. Άστη την πιπί. Άστη, Εμμανουέλα, δεν είναι κούκλα, είναι μωράκι. Εντάξει, έχει παιχνίδι σήμερα. Κάτω κουκουτάκι. Κουκουτάκι, δεν στο γελά. Γεια σανά. Κουκου. Τα. Κάτω το εσύ, κάτω. Πέναξε, γεια σανά. Μην είναι πειράκι, δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει. Κουκου. Τα. Κουκου. Κουκου. Τα. Έλα και η Μανουέλα τώρα, δεν έκανε και η Μανουέλα και εσύ κάνε. Έτσι. Στον Ιάσονα, σε και το Ιάσονα. Δεν σε βλέπει από εκεί. Να, κοίτα η Μανουέλα κάτι. Φώναξε τον Ιάσονα. Κοίτα. Κοίτα η Ιάσονα η Μανουέλα. Μην πέφτεις απάνω του, δεν θέλει. Ψυχολογικά τραύματα είναι αυτά. Ναι. Ένας μάμα μεγαλώσει, δεν θα θέλεις. Τα παρατέλει μου φαίνεται.
Άστο, Εμμανουέλα. Κλαίει, δεν θέλει να το αγκαλιάζεις. Είναι τώρα να βάλει τη μαξιλαράκι στο μικρό. Περίμενε. Και όταν έχω αυτό εδώ πέρα παίζει αυτό το ακουστικό μόνο. Έτοιμη. Παίζουν και τα Είναι δύο. δεξί και αριστερό. Το ίδιο παίζει. Καθίστε. Πάμε. Είμαι η νύχτα η μαγική, είμαι η νύχτα η Αγία, νύχτα γεμάτη θάματα, νύχτα σπαρμένη μάγια. Είμαι η νύχτα η πιο γλυκιά, που το λαμπρό αστέρι, όμως απόψε στη σπηλιά της Βιθλέμ θα φέρει. Μπράβο, η Μαρίνα. Λάβει στην κορφή το αστέρι και φωτίζει όλη τη χώρα. Μάγους και βασμούς θα φέρει με αρνάκια και με δώρα. Μύρνα, μάλα, μαλιβάνι και ο Βρυτούλης κάνει Λάβει νέα. την κοφρή τα αστέρι και που τη ζητεί. Χύψε και εσύ τώρα. Κάνε και εσύ υπόκληση. Υπόκληση. Εμμανουέλα. Έλα και εγώ δεν είδα πει ένα πηματάκι. Έλα, Εμμανουέλα, πες ένα πήμα. Πες ένα πηματάκι. Αρνάκι, άσπρο και παχύ. Πει το χεράκι. Της μάνας στο καμάρι. Χαμήλω σε λίγο. Αρνάκι. Χαμήλω σε λίγο. Αρνάκι. Πες και εσύ ένα πηματάκι. Αρνάκι, Χαμήλωσε άσπρο εδώ. και παχύ. Να κλείσω Τι τώρα. κάνεις τώρα? Κάνε υπόκληση, κάνε υπόκληση. Μπράβο, κοπέλα. Μπράβο. Που αλλάζει να βγάλεις. Έλα, πες το το πηματάκι. Της μάνας στο καμάρι. Πολύ ωραία. Δυνατά δεν άκουσα. Μάνα στο καμάρι. Βγήκε στην εξοχή Βγάλε την πρώτη κασέτα. και στο χλωρό Την πρώτη κασέτα. χορτάρι. Την πρώτη κασέτα βγάλε μου την. Ευχαριστώ. Κάνε υπόκληση. Πού πας? Βάλε εσύ να παίξει. Εκείνη το να... Ήρθαν τα Χριστούγεννα και η πρωτοχρονιά. Αστροφωτεινό. Άντε εγώ το να πάτω μας. Μες στον ουρανό, μηνύμα θα φέρει το μικρό Χριστό. Μανού. Τρίγωνα καλάτα μες στη γειτονιά. Μανώ, μανούλιο. Πέφτεις. Λοιπόν, Τα Χριστούγεννα Μέντε και η μετά πρωτοχρονιά. γιουκίνους. καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Του χρόνου. Και του χρόνου. Να σε καλά. Να μότο. Και το ποτοτό. Να μότο, να μότο. Αρχιμηνιά και αρχή χρόνια. Τα κείμενα. Και αρχή καλός μας χρόνος. Καλό μόνο. Εδέτο. Εκκλησιά με Τάγιος Θρόνος. Κοίτα, με το δόνο. Αρχή που βγήκε Αντιγονά με το μοτό και το φωτό. Να μόνο. Και το φωτό. Είναι μόνο. Λέγεται πίσω το πίσω. Δεν μου λες, άμα πέσεις τι θα κάνεις. Άμα πέσεις τι θα κάνεις. Καλή εικόνα με το μάτο, δεν πουλού με τα τσούκρα.